μια διαδικασία μπορείτε να την ακυρώσετε κατά τη διάρκεια της, όχι αφού έχει λήξει και έχει εκδοθεί απόφαση συλλογικού οργάνου και μάλιστα ανεξάρτητου. Μπορείτε να ακυρώσετε μια διαδικασία κατά τη διάρκεια της, να τη σταματήσετε και να την επαναλάβετε. Εδώ κάνουμε δικαστήριο. Σας παρακαλώ, μπορώ να μιλήσω. Ευχαριστώ. Μπορείτε λοιπόν να ακυρώσετε μια διαδικασία κατά τη διάρκεια της, επαναλαμβάνω, και όχι όταν έχει βγει η απόφαση του Υπηρεσιακού Συμβουλίου. Δεν υπάρχει πουθενά γραμμένο αυτό. Αντιθέτως, όπως σας ενημερώνουμε και στο έγγραφό μας, υπάρχει ο νόμος, ο 3584, το άρθρο 72, το οποίο γράφει καθαρά και εξάστερα ότι οφείλει ο Δήμαρχος εντός 2 μηνών να υλοποιήσει την απόφαση του Υπηρεσιακού Συμβουλίου. Γιατί δεν την υλοποιεί? Και μετά να προσφύγει όπου θέλει, όπου προβλέπεται, κατά αυτής της απόφασης, ότι είναι άκυρη, ότι δεν εξετάζω την απόφαση, ούτε την ξέρω, ούτε ξέρω τι λέει. Έχω ακούσει από ράδιο Αρμίλα ότι κάποιοι αλλάζουν. Δεύτερον, που θέλω να προσθέσω, αρμόδιο για να στείλει στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο όργανο είναι η Διεύθυνση Διοικητικού. Αυτή πρέπει να υπογράφει. Η Διεύθυνση Διοικητικού, στην οποία ανήκε η κυρία Παπαδοπούλου, η συνάδελφος που κλείνει την απολογία. Έχει και φυσικό προϊστάμενο και πολιτικό προϊστάμενο. Ποιος έγινε τον κύριο Λιανό. Όχι, η μοριοδότηση, βάσει της εγκυκλίου που είδα εγώ του Υπουργείου Εσωτερικών, γράφει η Διεύθυνση Διοικητικού. Πολιτικό προϊστάμενο, δεν έχει αδειλήματα. Ναι, αλλά η Διεύθυνση Διοικητικού υπογράφει για να φύγουν να πάνε στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο, κύριε. Δεν έχει πολιτικό προϊστάμενο. Έχει, ωραία. Και αφού η εγκύκλειος λέει ότι η Διεύθυνση υπογράφει, αφού η εγκύκλειος, κύριε Παυρομάτη, συγγνώμη κύριε Λιάρη, δεν σας διαφωνήσω. Το στέλνει ο αρμόδιος επιδήματος και όχι το διοικητικό προσωπικό. Για να τελειώσω, γιατί έχει σοβαρά θέμα. Λοιπόν, καλή μόνο. Συγγνώμη. Και γι' αυτό κιόλα στην απολογία τη υπάλληλο, εμέσω πιθανώ, θε συγγνώμη που το έστειλε αυτή και δεν το έστειλαμε. Κανονικά δεν τα συγγνώμη, μπορώ να μιλήσω ή δεν μπορώ να σκοπό να φύγω, κύριε Πρόεδρε. Να φύγω, αν είναι. Έχει και ευθύνες και η διεύθυνση. Υπάρχει διευθύντρια, αναπληρώτρια διευθύντρια, η οποία είναι εδώ και παρούσα σήμερα. Έτσι, η οποία επιβλέπει την Παπαδοπούλου. Υπάρχουν και άλλοι. Εν τω μεταξύ, αυτή η κοινοποίηση μοριοδότηση υποψηφίων προϊσταμένων διευθύνσεων κλιμάτων αναρτήθηκε και στον πίνακα ανακοινώσεων. Αυτό εδώ το χαρτί που σας διάβασε προηγουμένως ο κύριος Γκρούτσης αναρτήθηκε στον πίνακα ανακοινώσεων. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν ήξερε, και αν δεν ήξερε, φταίει αυτός που δεν διαβάζει στον πίνακα ανακοινώσεων. Και δόθηκε και στους περισσότερους υπαλλήλους από ό,τι ξέρω. Και με πρακτικό επίδοση στο μέσο. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα το άλλο θέμα που θέλω να θίξω. Εμείς προσφύγαμε κατά μιας απόφασης του κυρίου Δημάρχου, ο οποίος με την απόφαση του όριζε δεδροκυπουρό, ο οποίος ασκεί χειρονακτική εργασία, στο γραφείο εποπτείας και προγραμματισμού και αποκομιδής και ανακύκλωσης απορριμμάτων. Εμείς σαν σωματείο κάναμε προσφυγή στην περιφέρεια, στην αποκεντρωμένη. Μπορούμε να ακυρώσουμε την απόφαση του Δημάρχου? Το ίδιο κάνετε και εσείς τώρα. Μπορείτε με μια γνωμοδότηση νομική να ακυρώσετε την απόφαση του Υπηρεσιακού Συμβουλίου? Η απόφαση του Υπηρεσιακού Συμβουλίου, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υλοποιηθεί και μετά να προσφύγετε εκεί που πρέπει, αν έχουν γίνει παραλήψεις, να αποδοθούν ευθύνες σε όλους και να υπάρχει όντως ισονομία. Γιατί εγώ εδώ μέσα στο Δήμο δεν βλέπω καμιά ισονομία, κύριε Δήμαρχε. Και τι είχε παράπονο, κύριε? Βεβαίως, κύριε Δήμαρχε, σαν πρόεδρος των εργαζομένων. Όχι, εγώ προσωπικά δεν έχω. Εγώ προσωπικά δεν έχω παράπονο. Έχω σαν πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων όμως, που εκπροσωπώ τους υπόλοιπους εργαζομένους. Δεν υπάρχει ισονομία στο Δήμο.
Άλλος εργαζόμενος έχει 5 αντικείμενα να φέρει πέρας και άλλος δεν έχει κανένα. Άλλος εργαζόμενος έρχεται στην δουλειά του, στην ώρα του και άλλος δεν πατάει το πόδι του και δεν καλείται σε απολογία. Αυτή είναι η ισονομία. Αυτή είναι η ηθική. Πού την είναι. Αυτά σας παρακαλώ πάρα πολύ να μην τα καταγγείλετε και με ονόματα. Τι με ονόματα. Τι ονόματα. Τι ονόματα. Σας επαναλαμβάνω αυτό που είπε ο κύριος Διανός προηγουμένως, ότι υπάρχουν προϊστάμενοι και διευθυντές και μάλιστα ορισμένοι από εσάς. Θα σας τα πούνε εκείνα. Υπάρχουν προϊστάμενοι και διευθυντές. Επίσης, έχω να πω το εξής, κύριε Πρόεδρε. Μέσα στην καταγγελία που κάνετε προχθές, αναφέρεται, και είναι ένα πράγμα το οποίο τα υπόλοιπα δεν με ενδιαφέρουν, γιατί κάνα την προσφυγή στο Γενικό Γραμματέα και ο Γενικός Γραμματέας σας απόρριψε, σας απέριψε. Βλέπετε λοιπόν ότι λέγεις. Βλέπετε λοιπόν... Σας απέριψε, πόσο απαράδεκτη είναι. Σας απέριψε να μην δείτε. Σας απέριψε. Λοιπόν, διαβάστε και τι λέει μέσα για τα δικαιώματά σας, αυτά που λέει. Λοιπόν, εμένα δεν με πείραξε τόσο αυτό, ούτε ασχολήθηκα, ούτε με ενδιαφέρε. Εμένα με πείραξε πάρα πολύ εκ μέρους στο χαρτί το οποίο αναφέρεται μέσα. Εδώ που λέει επιβλέποντας εργασίες προσωπικού καθαριότητας, αξιολογώντας προφανώς ως τυπικό προσόν τη στενή συγγενική του σχέση με τον αντιδήμαρχο καθαριότητας κ. Πολυκράτη Αμαμίλη. Κοινώς μιλήσατε για. Κάνατε χαρακτηρισμούς ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν προσωπικές σχέσεις και. Κοινώς κάνουμε παιχνίδια εδώ στο Δήμο. Είναι ένα πράγμα το οποίο με συγγένειες και με τέτοια. Είναι ένα πράγμα το οποίο, κύριε Μαϊτέ, ποτέ δεν το κάναμε. Και άνθρωποι οι οποίοι στο παρελθόν, επειδή το έχουμε ξαναδεί, στο παρελθόν το έκαναν, στο τέλος ευρισκόμενοι στα έδρανα δικαστηρίου ζήτησαν και συγγνώμη. Και το λέω αυτό διότι επικαλούμε και τον προηγούμενο. Λοιπόν, επικαλούμε λοιπόν και τον προηγούμενο αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο οποίος είχε μιλήσει κάποτε για Δήμο Συγγενών και Φίλων, και την παραλύζουμε την περίπτωση δική σας τώρα, για Δήμο Συγγενών και Φίλων, και όταν έφτασε στο δικαστήριο, δήλωσε ότι εκ παραδρομής αναφέρθηκαν τα επιβάλλον στοιχεία, ο ίδιος προσωπικά διαπίστωσε ότι ουδέποτε μέχρι σήμερα οι συγκεκριμένοι εργολάβοι έτυχαν ευνοϊκής μεταχείρισης από τις υπηρεσίες μας, ζητώντας επίσημα δημόσια συγγνώμη. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, δεν θα κάνουμε δικαστήριο. Αυτά τα οποία με τους τρόπους τους οποίους μπορεί να έχετε μάθει να δουλεύουν, δεν είναι έχει εδώ πέρα. Είναι ένας Δήμος ο οποίος δουλεύει με καθαρότητα και ένας Δήμος που η αρχή του είναι ο νόμος. Και να ξέρετε με αυτό θα πηγαίνουμε, θα είναι αυτό το ο πυρσός που θα κρατάμε και θα προχωράμε. Και είμαστε απόλυτα σίγουροι για κάθε κίνησή μας. Λοιπόν, σας παρακαλώ και συγκεκριματικά, επειδή λέτε, επειδή δημοσίως βγαίνετε και λέτε και στο Δημοτικό Συμβούλιο εδώ και στα ραδιόφωνα, έχουν γραφτεί και παρανομίες. Θα σας διαβάσω και εγώ λοιπόν ως εκτός από πρώτος και ως Δημοτικός Σύμβουλος. Ότι εδώ παρανομούμε και κάνουμε παρανομίες. Τι λέει η αποκεντρωμένη διοίκηση της προσφυγής σας για τον υπάλληλο αυτού του υποδήματος. Εκτός ότι απορρίπτει τους ισχυρισμούς μας, δεν έχετε κανένα έννομο συμφέρον, και απορώ πώς ο υπάλληλος κουφθήθηκε γιατί δεν ήρθε εκείνος μόνο μπήκε μπροστά στο σωματείο. Και λέει λοιπόν, γιατί σας το απορρίπτει στην ουσία. Ο Δήμαρχος. Όχι, και εγώ για την κυρία Σταματίνα Μαργαρίτη. Σας παρακαλώ. Όλο για παράβαση καθήκοντος παρανομίας και όλα αυτά λέτε, έχετε μόνιμη από εδώ και παίρνετε συνεχώς στο στόμα σας και τα λέτε στα ραδιόφωνα και στις εφημερίδες. Ως προϊστάμενος όλων των υπηρεσιών του Δήμου και στα πλαίσια της αποτελεσματικής άσκησης των αρμοδιοτήτων του αλλά και της εξυπηρέτησης του πολίτη είναι αρμόδιος ο Δήμαρχος για την οργάνωση και τον συντονισμό των υφισταμένων υπηρεσιών του Δήμου. Επίσης, ως αρμόδιο όργανο, γνωρίζοντας τις υπηρεσιακές ανάγκες κάθε υπηρεσίας και εκτιμώντας τις πραγματικές καταστάσεις των υπηρεσιών και για την εύρυθμη λειτουργία του Δήμου, έχει τη δυνατότητα να τοποθετεί το προσωπικό του Δήμου στην κατάλληλη θέση. Άλλωστε, έχει κριθεί από τα δικαστήρια ότι η μετακίνηση υπαλλήλου από θέση σε θέση εργασίας αρχής, δημόσιας αρχής, αποτελεί πράξη διακριτικής ευκαιρίας του διοικητικού οργάνου που την ενεργεί, το οποίο σταθμίζει τις υπηρεσιακές ανάγκες. Αυτό κύριε Αναπατερέ, επειδή μας λέτε συνέχεια για παράβαση καθήκοντος, ότι κάνει ο Δήμαρχος παρανομίες, ότι εδώ μέσα από τα νομίματα και όλα τα σχετικά. Ότι εντάξει, 84. Ότι 85-84, εγώ σας λέω ότι λέει μέσα, αλλά δεν τα διαβάζετε όλα. Δεν τα
διαβάζετε την πλήρη αποκεντρωμένη δίκη στην προσφυγή σας, τα νομικά θέματα, μόνο λέτε συνέχεια ότι εδώ παρανομεί ο Δήμαρχος, παρανομούμε όλοι, όλοι παρανομούμε εδώ. Στην ουσία δεν τη δίκασε, δεν κύριε Πρόεδρε. Όχι, πώς δεν τη δίκασε. Λέει ότι. Δίκασε, λέει, την απέλησε. Τι είναι στη διαδικασία του υπηρεσιακού, συγγνώμη. Ακούστε, λέει μέσα ότι δεν έχει νόμο συμφέρον. Δεν έχει τις αρμοδιότητες του οργάνου. Ένα κομμάτι. Και παίρνει στην ουσία και πατάσταση. Και λέει σε κάθε περίπτωση και επί της ουσίας είναι αρμοδιότητα του Δημάρχου να πάει ένα παλιό κομμάτι. Αυτό πήγε. Δεν πήγε όμως. Δεν πήγε όμως στη διαδικασία του. Λέει είναι απόφαση του Δημάρχου. Κύριε Ραπαντρέα, γιατί εγώ μπερδεύω με τις λέξεις. Δεν πήγε μέσα στη διαδικασία να κρίνει η απόφαση. Εγώ δεν ξέρω την περίπτωση και δεν με ενδιαφέρει να την μάθω κιόλας. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπαίνει μέσα στη διαδικασία αν όντως η συγκεκριμένη υπηρεσία έχει την ανάγκη ενός ατόμου ακόμα ή όχι. Λέει είναι στη διακριτική ευκαιρία. Είναι στη διακριτική ευκαιρία του Δημάρχου να κρίνει ποιες είναι οι ανάγκες. Λοιπόν, άρα. Δεν ασκεί τυπικό έλεγχο. Έτσι μπράβο. Και λέει είναι αυτά που λέτε όλα. Τα ίδια λέγανε. Τα ίδια λέγανε. Τα ίδια λέγανε. Τα ίδια λέγανε. Άρα λέμε, βεβαίως και γύρισε νόμιμα. Δεν το αφισβήτησε κανείς το δικαίωμα λοιπόν που να ενεργήσει έτσι. Αυτοί που είναι κρινόμενοι είναι αυτοί κατά αυτή η πράξη. Είναι η πράξη του ποιος πήγε στη συγκεκριμένη υπηρεσία που δεν έχει αρμοδιότητα η αποκεντρωμένη να το κρίνει. Στις εκλεκτικές συγκέντρες. Ναι, μα αυτό ακριβώς λέω κι εγώ. Μα δεν διαφωνούσα αυτό. Αλλά καταλάβετε τι λέω, γιατί είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνετε, απλώς στρέφεται αλλού. Εντάξει, δεν μπαίνει στη διαδικασία η αποκεντρωμένη να κρίνει μια εκλεκτική π.χ. παραδείγματος χάρη συγγένεια, ούτε στην αναγκαιότητα ύπαρξης ενός ατόμου ακόμα ή όχι. Λέει, ο Δήμαρχος ξέρει. Άρα στην ουσία, κύριε Μαυρομάτη, δεν την κρίνει. Αν κάνουμε λάθος, γιατί όσο. Δεν την κρίνει. Γιατί παλιότερα είχαμε θέμα και με την τεχνική υπηρεσία. Είναι σεβαστή. Ένα θέμα το οποίο είχε κάνει λάθος η τεχνική υπηρεσία και αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο για μια απέβολα στον παιδικό σταθμό, που είχε κάνει λάθος στα τέχνη δημοκράτης της υπηρεσία. Και ζητούσαν από το Δημοτικό Συμβούλιο να παρανομήσει και να μην εφαρμόσει επειδή είχαν κάνει το λάθος από την τεχνική υπηρεσία και ασκήσανε την προσφυγή πάλι. Όλη η τεχνική υπηρεσία. Και τι του είπε, και τι του είπε εκεί την απάντηση. Το απέδειξε. Και λέει κύριε, η διοίκηση αποφασίζει. Δεν έχετε καμία αρμοδιότητα της ουσίας. Λοιπόν, επειδή της ουσίας δεν να γνωρίζουμε και να λέμε ότι της ουσίας δεν είναι τη συγκεκριμένη απόφαση. Αν υπάρχει ούτε εκεί πήγε της ουσίας. Κάνετε μεγάλο έτσι. Λοιπόν, διαβάστε την ίδια εδώ. Άρα λοιπόν, να μην δημιουργούμε. Όχι, οι υπάλληλοι είναι υποχρεωμένοι να εφαρμόσουν. Μα αρέσει που τα βάζετε καμιά φορά με την κυρία. Τα βάζετε καμιά φορά με την κυρία Ψαρά και δεν αφήνετε να το απομονήσει, κύριε. Πρέπει να βάζουμε και εμείς. Γιατί αν δείτε τα βάζετε με την κυρία Ψαρά και δεν αφήνετε. Ναι, αλλά απαντήστε. Απαντήστε. Παράβαση καθήκη. Εντάξει, αλλά ακούστε με. Λοιπόν, εντάξει, ακούστε με. Κύριε Μαϊτέ, ένα λεπτό δώστε μου, κύριε Μαϊτέ. Ένα λεπτό μονάχα. Έτσι. Σε αυτό που έχετε κακό δίκιο. Έχετε λοιπόν η αποκεντρωμένη, η οποία λέει ότι κύριε, ο Δήμαρχος διαλύει. Ναι. Έτσι, έχει αυτό το δικαίωμα. Και το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει. Και το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει. Αυτό λέει. Αυτό λέει. Δεν παίρνει στη διαδικασία λοιπόν, αλλά δεν δικάζει την ουσία. Η ουσία ασκείται την
σου που θα αναφερόμαστε ακριβώς σε θέματα που αποδεικνύουν εάν το ήρθε το μεσημέρι στα χέρια μου έγγραφο της κυρίας Γιάπαπα που είναι μέλος του σωματείου σας και λέει ότι παρετείται από το σωματείο της ότι εκτός από την ομόφωνη απόφαση χωρίς εκείνη να γνωρίζει τίποτα και δεν έχει υπογράψει τίποτα. Δεν έχει υπογράψει τίποτα και λέει ότι εκτός από την ομόφωνη απόφαση και μάλιστα με καλεί να αναγνώσουν και αυτό στο Δημοτικό Συμβούλιο και ότι παρετείται από το σύλλογο ότι βάλατε το όνομά της πολύ κακώς και χωρίς να γνωρίζει τίποτα. Αυτό λέει η κυρία Γιάπαπα. Όπως γνωρίζετε πιο καλά από μένα, μία απόφαση χαρακτηρίζεται ομόφωνη ή όχι, με την πλειοψηφία, με βάση την ψήφο των παρόντων μελών κατά τη συνεδρίαση λήψης απόφασης, έτσι δεν είναι. Όταν λοιπόν συνεδρίασε το ΔΟΣΟΥ ήταν παρόντα τέσσερα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και τα τέσσερα ψήφισαν όχι μόνο την αποστολή του εγγράφου, αλλά ενέκριναν το ακριβές περιεχόμενο του εγγράφου πριν την κατάθεσή του στο Δήμο. Έχω εδώ συγγνώμη επιπλέον αποδεικτικό. Που το έχει σταλεί φάξ στη Δημοτική Ενότητα Δημαρχίας στις 7 Αυγούστου και στο προσωπικό email της κυρίας Γιάπαπα που ειλικρινά μας εξέπληξε. Η οποία είναι σαν πέμπτη φάλακα. Συγγνώμη. Ό,τι είναι ενάντια σας είναι πέμπτη φάλακα. Δεν υιοθετώ εγώ τις απόψεις του Γιάννη, κύριε Πρόεδρε. Απλά αποδεικνύει ότι δυστυχώς η κυρία Γιάπαπα ψεύδεται. Έτσι. Εσείς κύριε Πρόεδρε, στέλνετε καρτίες στο Υπουργείο Εσωτερικών και αναφέρεστε σε ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Αναφέρετε τους απόντες. Εγώ σας διάβασα το τι αναφέρετε. Το διαβάσατε για να δώσω τα διαδικαστικά. Και εγώ δεν ασχολούμαι με τα ψωματιά. Ολοκληρώσαμε. Κύριε Μαυρομάτι, θέλω και εγώ τον λόγο για ένα δευτερόλεπτο. Ήδη είναι 9.30 ώρα. Επειδή έθεσε ο συνάδελφος κύριος Αναμαντερός επί της διεύθυνσης έπρεπε να τα δει και η διεύθυνση, κάλεσα την κυρία Παπαδοπούλου να τα δω για να φύγουνε. Και τότε με ενημέρωσε ένα πρωί που μπαίναμε στο Δήμο με το καλημέρα, της λέω φέρτε να τα δούμε να φύγουνε αφού έχει τελειώσει. Και με ενημέρωσε προφορικός τότε σαν διεύθυνση ότι τα έχει αποστείλει. Και επιτόπου την ερωτώ ποιος τα υπόγραψε, όχι, γι' αυτό θέλω να λάβει γνώση και το σώμα και ο πρόεδρος, το οποίο εγώ δεν το κατήγγειλα να καταγγείλω τη συνάδελφο. Και επί τότε τη λέω ποιος τα υπόγραψε. Κυρία Παπαδοπούλου και σταλήκανε και μου είπε ότι θα υπόγραψε ο κύριος Λιανός. Εντάξει, σας δίνω να λάβετε γνώση το σώμα επακριβώς τι έχει και ο πρόεδρος. Εγώ δεν το κατήγγειλα γιατί είναι συνάδελφος και δεν είναι συνάδελφος. Αλλά χρησιμοποιείς επιλέξατε τα πράγματα. Όφυλα να δω και εγώ την προκήρυξη για να φύγει. Δεν την είδα. Έφυγε εν αγνία μου. Ελάτε, κύριε Λιανέ, για να κοσταλούν όχι.